Παρακαλώ, όχι αφήστε να κύριε Πρόεδρε να μιλήσω. Με ηρεμία κύριε Μπακαλάρο, δεν κερδίζουμε τίποτα από εμάς. Με χαρακτηρισμός. Με ηρεμία. Είπε αντιφατικά πράγματα τόσο μεγάλα που δεν διακρίνουν, δεν μπορούν να διακρίνουν έναν άνθρωπο που είναι δήμαρχος αυτής της πόλης. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ ησυχία. Κύριε Δήμαρχε, σταματήστε επιτέλους να οδηγείτε την πόλη στον κατήφορο. Η πρακτική που ακολουθείτε για την επίλυση τόσο σοβαρών θεμάτων της πόλης, πέραν του ότι είναι λαθεμένη, εσκεμμένος πια πιστεύω ότι λειτουργείτε και εκδικητικά προκειμένου να τιμωρήσετε κάποιους ανθρώπους, τιμωρείτε όλη την πόλη. Κύριε Δήμαρχε, πού είναι η ενημέρωση των πολύπαθων κατοίκων της περιοχής του βιολογικού καθαρισμού για τη συνένεση που είναι το κυρίαρχο εργαλείο προκειμένου να προωθηθούν και να λυθούν τόσο σοβαρά προβλήματα αυτής της πόλης. Ξέρετε ότι εκρηπτό δεν είναι δυνατόν να περάσει και να υλοποιηθεί κανένα θέμα. Από ό,τι φαίνεται όμως, αυτό είναι η πάγια τακτική σας και γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι οδηγείτε την πόλη στον κατήφορο. Και δεν φτάνει μόνο αυτό. Εσείς που δήθεν τώρα όψιμα ενδιαφέρεστε... Κύριε Μπακαλάρο, θα σας παρακαλέσω. Επί του θέματος. Δεν είναι το θέμα. Σας παρακαλώ, είμαι υποχρεωμένος να σας ζητήσω να αναφερθείτε στο θέμα. Στο θέμα, κύριε Μπακαλάρο. Μήπως δεν είναι αρεστά αυτά που ακούγονται. Δεν είναι θέμα αρεστών. Είναι επί του θέματος. Επί του θέματος είναι όλα. Είναι η γενικότερη πολιτική που εσείς κρίνετε επί του θέματος. Όλα είναι επί του υπομονή να ακούσετε και να μεταλλήσω που θέλω να μεταλλήσω. Επί του θέματος να πείτε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω και εσείς μπορείτε να με διακόπτετε όσο θέλετε. Λοιπόν, και δεν φτάνει λοιπόν μόνο αυτό, ότι εσείς τώρα τόσο όψιμα που ενδύθεν ενδιαφέρεστε να κατασκευάσετε ακουστικούς αποχέτευσης στη βόρεια πλευρά της πόλης, τόσο της του πρώην Κακοδησιακού Δήμου, όσο και του Καλλικρατικού Δήμου της Πάτρας. Λοιπόν, όπως προείπατε, και το θυμίζω και εγώ, ότι εσείς το 2008 καταψηφίσατε το να γίνουν έργα αποχέτευσης στον ευρύτερο Δήμο της πόλης. Κάποιοι όμως τότε είχαν τη διορατικότητα να βλέπουν λίγο πιο μπροστά, γιατί εσείς δεν μπορείτε να δείτε πέρα από τα νύχια των παμουσιών σας. Τώρα τι να σας πω. Επιτρέπετε κύριε Μπακαλάρο. Συγγνώμη. Παρακαλώ ησυχία. Κύριε Μπακαλάρο, έχετε σκοπό να δυναμητήσετε την λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Πέστε εδώ ότι θέλετε να διαλύσετε το Δημοτικό Συμβούλιο. Πριν από 4 χρόνια καταψηφίσατε αυτό που εσείς σήμερα για να περάσει προσπαθείτε να βάλετε τις γειτονιές της Πάτρας να αντιπαραδεθούν και να σκοταθούν μεταξύ τους και να περάσει αυτούν που έχουν τη μεγαλύτερη δύναμη. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν πρέπει να λειτουργείτε έτσι κύριε Δήμαρχε, γιατί είσαστε ο Δήμαρχος όλης της Πάτρας. Είσαστε και ο Δήμαρχος της περιοχής των Βραχνεϊκών και της περιοχής του Δημουλίου και της περιοχής του πρώην Δήμου Παραλίας. 1,5 χρόνο τώρα κύριε Δήμαρχε, τι κάνατε για να αποκτήσετε την κοινωνική συνένεση? Και ρωτώ, πόσες φορές κύριε Δήμαρχε επισκεφθήκατε το χώρο του βιολογικού καθαρισμού για να γνωρίσετε από κοντά τα προβλήματα και να πείσετε τους κατοίκους το τι επιδιώκετε να κάνετε και πού θέλετε να φτάσετε? Από όσο γνωρίζω κύριε Δήμαρχε, καμία. 1,5 χρόνο δεν ξέρετε πού βρίσκεται ο χώρος του βιολογικού καθαρισμού. Γιατί αυτή η αδιαφορία έναντι των ετοιμάτων των κατοίκων της περιοχής? Προφανώς και αυτή η μεταχείριση των κατοίκων εντάσσεται στη γενικότερη λειτουργία της Δημοτικής Αρχής, χωρίς σχεδιασμό, χωρίς τέλος, χωρίς αρχή. Κύριε Δήμαρχε, πείτε μας τι κάνατε για τη βελτίωση των συνθήκων διαβίωσης των περιοίκων από την όχι καλή λειτουργία του βιολογικού καθαρισμού. Εμείς, προηγούμενη Δημοτική Αρχή, είχαμε σχεδιάσει
Είχαμε ξεκινήσει ένα πρόγραμμα αναβάθμισης λειτουργίας του βιολογικού καθαρισμού με την κάλυψη των πρωτοβάθμιων δεξαμενών και του φρεατίου εισόδου. Με απότερο στόχο την κάλυψη όλων των εγκαταστάσεων και άρα την ιδανική λειτουργία χωρίς καμία όχληση τους περίπους. Εσείς τι κάνατε? Δεν άκουσα να πείτε τίποτα στην ομιλία σας πριν από λίγο. Προφανώς δεν το ξέρετε, γιατί δεν έχετε πάει προς εκείνη κατεύθυνση ποτέ. Τίποτα δεν κάνατε. Και όχι μόνο τίποτα, αλλά δεν κάνατε. Παρακαλώ, συνάδελφε, ησυχία. Δεν ακούγεται το μηδενίσιο. Αλλά δεν κάνατε ούτε τις αυτονόητες παρεμβάσεις, όπως ήταν εκείνες που ανελιπώς γινόντουσαν τουλάχιστον σε καθημερινή βάση με την προηγούμενη δημοτική αρχή, όπως ήταν ο καθαρισμός των περιμενικών αυλάκων, και δεν το κάνατε αυτό με αποτέλεσμα προδημήνου να έχουμε εκτεταμένες πλημμύρες, ζημιές στο παλάπρεπλο δίκτυο, οδικό δίκτυο, ακόμη και σε κατοικίες. Κύριε Δήμαρχε, από ό,τι φαίνεται, έχετε χάσει την μπάλα. Ποτέ δεν είχατε τον έλεγχο των καταστάσεων και των προβλημάτων που ζει η πόλη μας. Σταματήστε να ρίχνετε τις ευθύνες από εδώ και από εκεί. Σταματήστε να ρίχνετε τις ευθύνες στις προηγούμενες δημοτικές αρχές. Εσείς είσαστε η δημοτική αρχή. Εμείς είμαστε μια υπεύθυνη αντιπολίτευση και ανά πάσα στιγμή είμαστε έτοιμοι να δώσουμε τις λύσεις, γιατί γνωρίζουμε πραγματικά τα προβλήματα αυτής της πόλης και να δώσουμε τις λύσεις προκειμένου εκείνες που είναι αναγκαίες να προχωρήσουν τα προβλήματα της πόλης. Ναι, κύριε Δήμαρχε, εμείς το 2008, και το λέω πραγματικά στους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν δίπλα στο βιολογικό καθαρισμό, αποφασίσαμε το αυτονόητο. Ποιο ήταν το αυτονόητο? Να έχετε σήμερα εσείς 50 εκατομμύρια ευρώ για να υπερηφανεύεστε ότι τα έχετε και να κάνετε έργα. Δεν είναι δικά σας. Κάποιοι άλλοι πρόλεψαν για να τα έχετε εσείς αυτά τα 50 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, δεν θα κρύψω τίποτα. Εγώ έχω συνηθίσει να αναλάβω τις ευθύνες, να αναλάβω τις ευθύνες μου. Ως το δήμαρχο πείτε του, που κρύβεται από εδώ και από εκεί. Κύριε Μπακαλάρο. Με προκάλεσα, κύριε Πρόεδρε, με προκάλεσα, γι' αυτό απάντησα. Παρακαλώ. Με προκάλεσα, γι' αυτό απάντησα. Λοιπόν, θα πρέπει, κύριε Δήμαρχε, αυτοί οι άνθρωποι εδώ που είναι δίπλα μας, που είναι πίσω μας, να σταματήσουν να ζουν το μαρτύριο της κακής λειτουργίας του βιολογικού καθαρισμού. Πρέπει να αναλάβετε τις ευθύνες. Εμείς δεν μιλήσαμε για επέκταση, μιλήσαμε για την υποδοχή των λοιμάτων. Ο τρόπος που θα ερχόντουσαν τα λοιμάτα ήταν ένα δεύτερο στάδιο που εσείς έπρεπε να έχετε μελετήσει και να το έχετε φέρει σήμερα εδώ και να έχετε βάλει εκείνους τους παραμέτρους στη μελέτη που θα έδιναν την πραγματική λύση, ώστε ο βιολογικός να ικανοποιεί και τους κατοίκους της γύρω περιοχής, αλλά και να ικανοποιούν την εκτέλεση των έργων των άλλων περιοχών που τόσο μεγάλη ανάγκη έχουμε σήμερα σαν πόλη. Λοιπόν, γι' αυτόν τον λόγο θα έπρεπε σήμερα, κύριε Δήμαρχε, να είστε προετοιμασμένος να μας δώσετε και να δώσετε και εδώ στους κατοίκους που περιμένουν να σας ακούσουν, να ακούσουν από τον Δήμαρχο τι έχει σχεδιάσει για αυτή την περιοχή. Όμως εγώ δεν άκουσα τίποτα. Εμείς έχουμε σχεδιασμό. Όταν θα χρειαστεί να τον δώσουμε, είμαστε έτοιμοι να τον δώσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Μπακαλάρο.